Θα παίξω Minecraft. Θα μπω τέτοιο. Τι να παίξω. Αυτό! Θα παίξω Bed Wars. Όπως είχε παίξει και ο ξάδερφος μου, ο Παναγιώτης. Είχε κάνει ένα βίντεο με Bed Wars. Γι' αυτό και εγώ θα ξανακάνω βίντεο με Bed Wars. Ποτέ το Bed Wars δεν πάει καλά, παιδιά. Μόνο αυτό έχω να σας πω. Ποτέ σε μένα το Bed... Και εγώ που παίζω κανονικό Bed Wars και όχι στο Minecraft, όλα πάνε στραβά, παιδιά. Κάθε μέρα. Βέβαια δεν θα κάνω βίντεο σαν μπλικές. Δεν με νοιάζει, θα παίξω Bed Wars. Άμα έχει, παιδιά. Άμα δεν έχει, εγώ δεν φταίω. Βασικά, παιδιά, θέλετε να παίξουμε αυτό. Και θα το παίξουμε. Πάλι όλο. Περιμένετε να φέρω την καρέτα του κλάβου πιο μπροστά. Αχ, τώρα βολεύουμε καλύτερα. Θα περιμένω ένα αιώνα μέχρι να μπει αυτό το νησάκι. Έχω ξαναπαίξει ένα τέτοιο. Και άμα πέσετε δεν χάνετε πράγματα. Μην μου πεις ότι... ναι. Τρέξτε. Πάω στο Steve. Steve, σου έρχομαι. Φραγκ. Πολύ. Και αυτό το βίντεο ξέρω ήταν λίγο μικρό. Δεν πειράζει, έχω κάποιες δουλίτσες. Παιδιά. Πρέπει να φύγω. Τι είναι αυτό το μήχα. Ό,τι είμαστε. Τι. Κάντε like και εγγραφή. Κουδουνάκι, καμπανάκι για περισσότερα βίντεο. Παιδιά, άμα δεν το κάνετε, δεν θα μπορείτε να δείτε και τα βίντεο στο κανάλι μου, βέβαια.